θέλω να δούμε κάποια άλλα σχόλια που μας έχουν κάνει, να τις σχολιάσεις. Για τη Ζήνα. Η Ζήνα. Η Ζήνα. Τι μου έχει στείλει? Όχι, δεν έχει στείλει. Η Ζήνα. Σε μένα έχει στείλει. Ή είναι από αυτές που ποτέ δεν συμπάθησαν τον Έλλη. Ούτε ποτέ συμπάθησα. Ούτε. Χριστίνα από το Χαλάνδρι. Από το Αίγιο. Από το Αίγιο. Λατρεύω τον Ελ, το είδωλό μου πραγματικά. Τα πράγματα. Πραγματικά. Φίλε μου, εσένα πολύ θέλω να σε γνωρίσω. Εκτός ότι είσαι από εδώ του Ελ, το άρθρο σου είναι τέλειο. Σε μένα θα έλεγα. Τι έχει να πει? Breaking Bad. Ώρα να μάθεις την Breaking Bad. Σχόλια από την Τζοάννα. Από πού είναι? Τσμέι. Όχι, η Τζοάννα είναι εδώ, συμπολίτησα. Σου λέει, το έχω δει κι εγώ. Στην αρχή δυσκολεύτηκα να μπω στο πνεύμα. Μετά μια χαρά κόλλησα κι εγώ. Έχει πολλούς χαρακτήρες. Πιέτε. Αναμονή τελευταία 8 επεισόδια του 2013. Τι έχεις να της πεις από το live? Απλά αναμονή. Απλά αναμονή. Απλά αναμονή. Σχόλιο από κάτω τον Φλωρούμπα. Το Φλωρούμπα. Α, δικό μας, παιδί. Όλη την ώρα. Άστο. Θέλω να μου πεις από τις 18 Οκτωβρίου. 17 δεν κάνω λάθος. Από τις 17 Οκτωβρίου που είχαμε την δημιουργία, την γέννηση. Αξέχαστο βράδυ. Ξέρω, την ίδρυση Του Κολοσσού. των MW. Τι σημάδι αλλαγής είδες στη ζωή σου? Τίποτα δεν άλλαξε η ζωή μου. Ό,τι έκανα και πριν, το Περίμενε, κάνω και περίμενε τώρα. να το σημειώσω λίγο. Τα γράφω όντως. Τι έχεις να πει? Πώς συντηρητής και τιμή των Moderators. Σίγουρα έχεις μια παραπάνω άποψη και μπορείς να κρίνεις κάποια μέλη. Τα παρακολουθείς, τα διατάζεις, τα δέρνεις κλπ. Έχεις μια άποψη ή θα? Έχω. Έχεις. Ξεκινάμε. Θέλω 2 λέξεις για τον καθένα. Σλέβιν PL. Λοιπόν, Σλέβιν PL. Πες μας. 2 λέξεις που χαρακτηρίζουν τον PL. PL και Φόρμουλα 1. Άλλα. Άλλα. Χαμένος και ήρωας. Και ήρωας. Προχωράμε. Ραφίγκη. Τι να πεις γι' αυτό? Πίθηκος. Πίθηκος. Γατάκι. Νονός. Νονός. Ένας χαμένος. Με δυνάμεις όμως. Πολλές δυνάμεις. Αφού εγώ είμαι ο ήρωας. Νονός. Ένας χαμένος δημιουργός. Τι έχει δημιουργήσει? Apple. Συμβαίνει. Σοβαρότητα. Και Μετανάστευση. Apple. Συμβαίνει. Apple. Από Ναι. Public author. Αυτός με τις εκκλησιάζουσες. Α, κατάλαβα. Moderator. Έχει καταλάβει τι είστε Moderator. Τι έχεις να πεις για τις φαν του? Να πηγαίνω εκκλησία κάθε πρωί. Μικρός Τσιμέι. Αλάνι. Άλλα. Αλάνι. Πάντων. Άξιο παλικάρι. Να το σημειώσουμε. Κάπου εδώ έχω σημειωμένα το ιστορικό. Αρχαιολογικό. Το ιστορικό Αρχαιολογικό. των αποχωρήσεων. Ναι. Όχι. Των αποχωρήσεων. Όχι. Ας μην πέφτει το γυαλί του. Εντάξει, βάλτε. Ας μην πέφτει το γυαλί του. Κλείνοντας σιγά σιγά.
Θέλεις να μας πεις πώς θα βελτιωθείς? Θα κάνω ό,τι μπορώ. Το ξέρω. Θα προσπαθήσω να βελτιωθώ σε όλους τους τομείς. Θα προσπαθήσω να αναλύω τα γεγονότα τα οποία περιγράφω με ένα ξεχωριστό τρόπο. Το οποίο θα μείνει στους αναγνώστες μου. Έμεινε.